backrooms. 600 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα από κίτρινους τοίχους, φώτα φθορισμού, βρώμικα χαλιά και μοναξιά. Τα backrooms επίσης χωρίζονται σε πολλά διαφορετικά και ξεχωριστά levels. Παρ' όλα αυτά, ποτέ δεν είσαι μόνος. Οπότε σήμερα εγώ και άλλοι δύο ηλίθιοι, αφού δούμε την καινούργια backrooms ταινία του Kane Pixels που χτύπησε top 1 στο box office, βρήκαμε ένα πολύ διάσημο co-op backrooms game το οποίο λέγεται Escape the Backrooms. Και εγώ με αυτούς τους μάγκες θα προσπαθήσουμε να συνεργαστούμε και να βρούμε την έξοδο σε κάθε level ενώ ταυτόχρονα μας κυνηγάνε entities. Οπότε, ας πάμε κατευθείαν στο αρχικά πρέπει να τους γνωρίσεις τους μάγκες αυτούς. Στην αρχή έχουμε τον Μίτσο. Ο Μίτσος είναι ο μαθηματικός της παρέας, ο οποίος φημίζεται για την ψηλή του νοημοσύνη. Παρόλο που δεν τη χρησιμοποιήσει καθόλου στο βίντεο! Είναι καλός να λύνει προβλήματα και διάφορα puzzles, αλλά στα backrooms μας γάμισε. Στη συνέχεια έχουμε τον Βάγκο. Ναι, είναι απλά τρελός lunatic ψυχοπαθής και έχει αυτοκτονικές στάσεις στο παιχνίδι. Τέλος είμαι εγώ, ο Τζίμις, ο πιο έξυπνος, όμορφος, δυνατός, στρατηγικός και προφανώς ο πιο skilled gamer στα backrooms, ο οποίος σίγουρα δεν πήγε να λύσει την ομάδα 500 φορές. Επίσης ένα σημαντικό note είναι ότι δεν ξεκινάμε από την αρχή του game. Ξεκινάμε λίγο μετά στη μέση του level 1, καθώς παίξαμε λίγο μόνο μας στην αρχή. Α ναι, προτείνω και να ανοίξετε τους ελληνικούς υπότιτλους του βίντεο γιατί κάποια σημεία ακούγονται λίγο περίεργα. Οκ, οπότε, χωρίς δεύτερη σκέψη, πάμε κατευθείαν στο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Escape the Backrooms με τα παιδιά. Οπότε είμαστε εδώ πέρα, έχουμε έτοιμο τον κόσμο μας. Έχουμε ξεκινήσει ήδη έναν κόσμο. Θα πρέπει να αντέξω αυτό το βάσανο. Ναι! Let's get right here! Ακούω τον εαυτό μου. Ωραία, ήμασταν ήδη στο level 1. Είχαμε κατεβεί κάτω στο υπόγειο και τώρα απλά πρέπει να βρούμε. Πρέπει να βρούμε ένα sunset. Κάτσε, δεν έχω φακό. Πάμε κάτω. Πολύ είναι αυτό. Αυτό είναι το level 1. Αυτό είναι. Οκ, μάγκες, έλα, πάμε. Λοιπόν, κάτσε πριν. Φακός. Check! Ωραία, είστε έτοιμοι, πάμε, μάγκες, πάμε κάτω. Πες να Πάμε! Let's get it! λίγο την κάμερα. Let's get it! Όχι φλόρικες κινήσεις, έξυπνες κινήσεις. Πάμε. Οκ, είναι μία τώρα. Ωε, κόρμα! Κάτσε ρε! Πού είναι αυτός? Βρήκα! Το βρήκα! Τι βρήκες? Τις σκάλες, κάτω. Α, οκ. Θα κάνουμε μία στάση. Κάτσε ρε, φλάκα. Είναι κλειδωμένα. Δεν πρέπει να μας δει ως skin walker, έτσι κατάει. Εδώ, μάγκες. Βάγκο, εδώ. Κλείστο ρε φλάκα, κλείστο. Ωραία. Πρέπει να βρούμε μια πόρτα με ένα σανσέρ νομίζω. Εγώ ανοίγω. Ναι μάγκες, Κοιτεύομαι. πάρτε όλοι εδώ, πάρτε smooth φλάκα. Δεν πήγες Μπέρντ, βλέπεις τι λέει εδώ. Δες τι λέει εδώ, δεν πήγες Μπέρντ. Ωραία, πάμε έξω. Οκ. Πάμε έξω. Πάμε. Δεν έχω κλείσει. Πέτα. Α! Κάτσε. Φακό, σκάσε. Να κυνηγήσει. Θα το τσιρίξει. Πάμε. Άντε στην πάρουμε σπίτι. Σκάστε. Ένα σανσέρ. Δεν είναι εδώ. Μαλάκες με την Ήταν πόρτα. εκεί. Την πόρτα θα την κλείνετε κάποιος. Δεν θα κάνετε. Δεν πήγες Μπέρντ. Εγώ την κλείνω, είπαμε. Ωραία, μην τους την κλείνεις, εντάξει. Ναι, απλά ο Βάκος την ξανανοίξει. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Εγώ κλείνω, δεν ανοίγω πόρτα. Όχι, βγείτε. Έχει εκεί πέρα σκαλιά. Τον Έχει είδες. εκεί πέρα σκαλιά, ρε. Σκατόχονται ρε. Όχι. Δεν τον είδα, είναι εδώ. Δεν τον είδε κανείς, είναι εδώ. Όχι, δεν τον είδα. Οκ. Είναι εκεί τα σκαλιά. Ναι, είναι και τα σκαλιά, είναι όλα και τα σκαλιά. Πάμε. Φωνάζουμε λίγο. Πάμε. Γεια. Μίτσο, ξύπνα. Δεν ανοίγω εγώ πόρτες. Ωραία, πάμε. Δεν μπορείς. Οκ, τον ήπια παιδιά, δεν έχει τίποτα από εκεί.
Έλα πάμε από εδώ, μαλάκα. Ζάμινα. Τζίμι, είσαι κολλέ. Εδώ είμαι! Μες στην πόρτα! Εδώ! Μίτσο! Πού είσαι, Μίτσο! πού είσαι ρε. Μίτσο! Είμαι σε πόρτα, είμαι σε πόρτα, εσύ που Εγώ είσαι. είμαι σε άλλη πόρτα, πήγαμε αντίθετη κατεύθυνση. Συστήκαμε. Ω, το βρήκα! Το βρήκα! Πού είσαι? Πού είσαι? Δεν ξέρω! Δεν γύρισα πίσω, τι να πω πίσω από το σασέρ. Πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι, πώς κατά είσαι? Είμαι μόνος μου, έχω χτιστεί πάνω μου! Θα βρεις μια πόρτα, αλλά έλα. Νάτος! Εδώ. Να! Είσαι! Ρε, δεν έκλεισε την πόρτα! Το πουλιο! Το πουλιο! Δεν έκλεισες την πόρτα! Τι έκανα? Δεν έκλεισες την πόρτα! Μωρέ! Έλα, τα καταφέραμε, πάμε λίγο μάγκες. Βάγκο, είσαι μαζί μας. Τιλάρτη, Βάγκο! Άξι το Βάγκο να τσιρίζει ρε. Βάγκο. Περίμενε. Νομίζω παίζει να χρειάζομαι εγώ χρειάζομαι sanity. Έλα. Σας βγαίνουμε από την αντιέξοδο και νόμιζα ότι είμαι μπροστά, ωραία. Και πάλι πέθανες εσύ πρώτος και τις τσίριζες. Άκου. Είμαι μπροστά, σας χάνω, δεν σας ακούω για λίγο. Βλέπω έναν από εσάς να τρέχει και λέω «Α, δεν είναι το τέρας», οπότε αρχίζω να τρέχω. Και είναι το τέρας και απλά φωνάζω. Και το πτώμα σου απαιτάει στον αέρα και να κοιτάξει. Όταν έχω άλλη κριτεύηση. Εγώ άκουσα τον Τζίμι να φωνάζει και αρχίζω να τρέχω προς τα εσένα. Βρίσκω μια πόρτα, περπατάω στην πόρτα και μπαίνω μέσα και γυρνάω και δεν βλέπω πίσω μου τι έχει. Και μετά από ένα ολόκληρο λεπτό γυρνάω μέσα να δω το δωμάτιο και είδα ότι είναι τόσο τσέρ. Οκ. Λοιπόν, κάτσε Από εδώ πάμε. κάνει εδώ. Stay in the light. Ω, είναι. Όχι ρε πούστη μου, θα γίνει Κάτσε. τώρα. Είναι εύθυνη Σμαέλ. Εδώ πέρα τι είναι. Ω, ξέρω ότι είναι εδώ, bro. Βάγκο, έλα εδώ. Πώς φεύγω από εδώ, ρε. Βάγκο! Πίσω σου! Με ποιο κουμπί, Βάγκο, είσαι με ποιο dumb κουμπί. Όπως Όπως μπήκες. Λέγα να του σκοτώσω, Βάγκο! Το βάλε. Ωραία, λοιπόν. Αυτό, παιδιά μου, είναι το... Αυτό, παιδιά μου... Ναι, αυτό παιδιά μου είναι. Αυτό, παιδιά, συνδέει όλα τα levels των backrooms, απλά δεν τα έχουμε ξεκλειδώσει ακόμα. Ωραία, οπότε μπορούμε να κάνουμε διάφορες βολτούλες εδώ πέρα γύρω. Αλλά λέω να συνεχίσουμε εκεί που ήμασταν, γιατί ξέρεις, πρέπει να... Με το μέσα χάνουμε sanity. Κατάλαβες. Οπότε πάμε εδώ, ελάτε. Μπείτε μέσα. Πού είμαστε. Εδώ, μπείτε μέσα, Βάγκο, πες μέσα. Και τώρα συνεχίζουμε από εδώ. Και κάτσε μια απόσταση πάνω εδώ πέρα. Λέει security overhead need, κάτι πρέπει να κάνουμε, κάπως πρέπει να το ανοίξουμε αυτό. Με κλειδώστε, για να κλειδώστε. Να το δέντρο. Ναι, με κλειδώστε. Έβαγε full box. Με κλειδώστε, Έλα, κάνε τα. Μίτσο, νομίζω πρέπει να πάμε στο τούνελ. Νομίζω πρέπει να πάμε στο hub. Οκ, πάμε στο hub. Είμαστε στο τούνελ, μάγκες. Έλα. Πρέπει να βρούμε, νομίζω. Πρέπει κάτι να βρούμε, οκ. Πρέπει εδώ στο τούνελ να βρούμε κάτι. Σε κάρτη γενικά γύρω-γύρω. Έχει καμία πόρτα από εκεί. Εδώ δεν έχει πόρτα, δεν έχει τίποτα. Ωραία. Δεν έχει τίποτα. Σε κάνουμε πόρτες. Οκ, μέχρι να βρούμε κάτι. Δεν σε πειράζει αν φωνάζω, κάτι πρέπει να κάνουμε. Security check. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω τι κάνω εδώ. Ωραία, κάτσε. Εδώ πας. Να το κάνω εγώ. Να το κάνω εγώ. Άντε, οκ, κάτσε. Έλα, Μίτσο, λύσει το puzzle. Δεν πήγες. Τσιμί. Πάσε μέσα, πάσε μέσα. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται σήμερα. Video time. Λοιπόν. Να το, πάμε λίγο. Nice! Πώς το έκανες, δεν καταλάβαινα εγώ τι Ήταν πολύ έπρεπε. εύκολο, αδερφέ, ήταν πανεύκολο, ξέρω εγώ. Είμαι hacker τώρα. Εδώ έχει ένα PC, παιδιά. Κάπου έβγαλε για να ανοίξουμε την ενέργεια. Μπράβο. Νομίζω το βρήκα. Κάτι έχει εδώ. Ναι. Boom. Let's go! Oh, see! Άνοιξε τα PC εδώ. Βάλε τον κωδικό ρε. Κάτσε password. Ποιο είναι το password? It's heard you! Έχει πολλά 1-0 και ένα ωραίο gate EXE. Νομίζω το κάνουμε run. Νομίζω πατάμε don't show this warning again. Και μάλλον κάτι άνοιξε τώρα. Ανοίξουμε αυτό εκεί πέρα σίγουρα. Οπότε πάμε να το κάνουμε access. Ανοίξουμε το like. Οπότε πάμε παιδιά. Α, μάλλον. Όχι, σίγουρα. Περιμένετε.
Παίξτε. Ωραία, πρέπει να μην. Ωραία, λοιπόν. Με το που ανοίξω τα φώτα τρέχουμε, οκ. Τρέχουμε, πάμε! Snickers! Α, δες τους! Ωραία, πάμε και μετά πάμε. Κοίτα, βρέει. Μετά πάμε δίπλα. Όχι, Δεξιά, τρέχτε. Δεξιά. Έχω μαύρο! Μάλλον δεν άκουσαν τίποτα δεξιά. Πάμε! Kiss me on my hot Έλα, mouth. Α, πήσαμε όλοι. με τη λέξη δεξιά τι Μάλλον δεν καταλάβω άκουσαν ακριβώς. ότι είπα δε... Ω, Μετά από αυτό- χάσαμε τα φλάτες. Φεύγει. Χάσαμε φλάτες. Ναι. Πού είμαι? Πάμε! Έλα. Τρέχα ρε! Προλαβαίνεις το πρώτο. Μάγκες, θα λείπει, νομίζω λείπει ένας. Νομίζω λείπει ο Βάγκος. Έλα Βάγκο, πάμε. Τώρα περιμένεις και με το που ανοίξω θα το έχουμε. Και δεν μπλοκάρουμε στον άλλον. Είναι καθυστερημένο το κάποιος. παιδί, αντικειμενικά. Είναι λίγο dumb, fuck. Βάγκος. Ναι, με το τρέχει κάποιος τι καταλαβαίνει, ξέρω. Τρέχα. Έλα ρε! Εδώ. Πάμε λίγο. Πίτσο, θέλω. Έλα. Τότασα. Οκ, κι Ρίχνεις άλλο. νεράκι. Κι άλλο. Έχει Ναι ρε, έχει απέναντι. πολλά άλλα. Πάμε ρε, πάμε. Το άλλο είναι πολύ κοντά, το άλλο είναι εκεί πέρα, ξέρω, Ω. δεξιά. Εδώ, ναι, και το Smiler είναι πολύ κοντά. Ναι. Ω, please. Εδώ. Ωραία. Ω! Μίτσο, το βρήκα. Το επόμενο level, εδώ είναι. Πάμε. Ω, αυτό δεν μ' αρέσει. Μάγκες, καλώς ήρθατε στα Pipe Dreams. Εδώ είναι το level 2. Και κάπου λέει ξέρω εγώ station. Οπότε πάμε από εκεί. Πάμε από εδώ. Μία πλευρά δεν είναι. Και, βασικά και οι δύο πλευρές λάθος. Κοίταξε, από εκεί λέει βελάκι στη station. Οπότε νομίζω πέρα πάμε στο station. Κάτι μου λέει ότι πέρα πάμε στο station. Τέλος πάντων. Όχι από το. Μαλάκα. Πήδηξε. Ο Βαγγέλης ήταν αυτό. Βάγκο θα σε σκοτώσω να μου. Ο Βαγγέλης ήταν αυτό. Πρέπει να φακώ, παιδιά. Ω, φακός. Είναι σκότης. Άσε με ρε Βάγκο, ρε Κέο. Γαμώ τη μάνα. Γαμώ το σπίτι σου, γαμώ. Έλα ρε γαμώ το. Μαλάκα φυγόμαι στο άσμο με την μορφή εκεί. I don't like the sound of fuck. I need to run. Ω! Μάγκες. Μάγκες. Δείτε πίσω σας. Τρέχτε. Σίγκα! Άκρη ρε! Στην άλλη. Σκυπάραμε το σημαντικό part ρε μπρο. Πού είναι ο Μίτσος? Ο Μίτσος πάει ανάποδα. Οκ, εντάξει, θα σπάει ανάποδα. Δεν είναι εδώ η σωστή πλευρά. Τρέχα. Σίγουρος. Νομίζω ότι παίζεται στο πάνω, ξέρω. Αφού είχε αντιέξοδο. Ναι, αλλά μπορεί να είναι μέσα σε μια φυσική. Όχι, σωστή είναι, δεν την είδαμε απλά. Νάτι, εδώ. Bye bye. Εγώ θα πήγαινα απ' την άλλη. Γιατί Εγώ θα πήγαμε- πήγαινα Ω, από την κουρβά. άλλη. Όχι ότι έχει ένα μεγάλο γαμμένο station με ένα βελάκι από τη μία. Α, όχι Μίτσο. Και γιατί αυτός μας κυνηγάει από Απ' εκεί. την άλλη Αλλά έλεγε εντάξει, φαν. εκεί. Απ' την άλλη είναι άλλη. Μίτσο. Μπράβο, απ' την άλλη. είναι. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε να συνεχίσουμε. Τώρα εγώ δεν έχω φακό γιατί το κλέψατε. Όταν τα λέω εγώ. Αυτά εδώ είναι για να κρυβόμαστε. Έλα, έχεις παίξει Among Us. Έχεις πει γραμμό και κάνουμε τα electrical. Η πόρτα άνοιξε. Τι, όντως. Κάνε. Αυτή η πόρτα εκεί. Τι πόρτα. Είναι εκεί το παιδί. Α, οκ, μας παίζει τέτοιο παιχνίδι.
Άρα ο Μίτσος είναι λίγο... Φακί, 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 φακί. Φακί, φακί! Μίτσο είσαι low key παιδιά, εδώ, παιδιά. Μίτσο! Έλα, Μίτσο! έλα. Άιντε, δες εδώ. Κοιτάξτε ότι δεν έχει νερά. Blinded and run. Κάτσε, Τι πανέμορφο είναι αυτό εκεί πέρα το πλασματάκι. αυτά είναι τα σκυλιά, αυτά είναι τα σκυλιά. Ναι, αυτά είναι τα hounds και πέφτουν στην κυνηγάκι και θα μας γαμίσουν. Α, αυτά είναι, ναι. Είχε νερά και εδώ πέρα και το χάσατε. Τώρα νομίζω πέρα να βρούμε γενικά κάτι σίγουρα, κάτι μοχλούς, δεν έχω ιδέα. Από εδώ, παιδιά, εδώ είναι. Εδώ, παιδιά. Μίτσο, είσαι λίγο... Θα έχει ποδόσφαιρο. Άμα είναι σκυλιά θα πεις. Ω, μοχλή. Fully looking, fully looking. Παιδιά, κάντε με, όταν κάνω εγώ αυτές τις μαλακίες, κάντε με defend τα σκυλιά. Α, το έκανα. Οκ. Λοιπόν, blinded, οπότε αν τυχόν εμφανιστεί αυτός ο πούστης, θα ακούμε κατευθείαν στη μούρη, οκ. Πάμε, παιδιά, εδώ. Ναι, και τρέχεις. Καλά, τρέχεις νομίζω ούτως ή άλλως. Κάτσε εδώ πέρα. Όχι, ενώ δεν είναι σαν Enderman που το κρατάς πάνω του το ίσο πλέον. Boom. Πάμε λίγο. Ωραία, εμείς με κάνετε, λέω με κάνετε defend, Ναι, πολύ με κάνετε defend, μπράβο σας, μπράβο παιδιά, με κάνετε defend, μπράβο. Απ' την άλλη είναι κτία. Οι πόρτες δεν ανοίγουνε, δεν ανοίγουν, όχι. Νομίζω πες να κάνουμε το task στο Among Us εκεί πέρα, νομίζω τώρα που κάνουμε τους μοχλούς. Κάνε άκρε και όλα. Εκτός αν έχει άλλο. Βαγγέλη, κάνε. Τι κάνουν μόνοι τους. Άντε. Δεν μάθει να περάσει. Θα μας εμφανιστεί κανένας σκύλος. Yes, yeah. Ω, μια μπάρδη δημητριακών! ασφαλή. Βρήκα μια μπάρδη δημητριακών, μάγκες, φανταστείτε να μην έχετε βρει μια μπάρδη δημητριακών αυτή τη στιγμή. Δες πως τη φάω, δες. Μάρα, τι σου δίνει. Δεν ξέρω. Πηδάς! Α, ναι, το ξέχασα. Ξέχασα ότι μπορούσα. Καλός φακός. Πού πήγε ο Τζίμις. Μην του πεις τίποτα. Απλά κάτσε στον τοίχο κολλημένος και με το που έρθεις πες του απλά σπώνα ρευτό μπροστά μας. Και αν πει που είναι ο Βάγκος, πες πήγε να κάνει το άλλο quest. Γιατί δεν ξέρω κι εγώ. Εδώ. Εκεί. Κάτσε. Μάγκες, Ω. γύρισα. Εδώ. Γύρισα όμως μάγκες. The whole house fucking mad. Έχει ένα φακό εδώ. Φακό θα σου σκοτώ. Πού είναι ο Μίτσος πάλι. Α! Ο Μίτσος πήγε να κάνει το... Ναι, Μίτσο, τρόμαξε τώρα. Ω, εδώ έχει κι άλλο ένα. Ρε, ο Βαγγέλης πέσω με λαχτά. Ο Βαγγέλης με λαχταράει όταν το κάνει. Σταμάτα. Ποιο το... Κάτσε με εγώ να αρχίσουμε τα τσιλία. Ωραία, μάγκες, πάμε στα task στο electric, αλλά θα λίγο τι κάνω. Είναι στην αρχή. Επίσης, εδώ πέρα νομίζω είναι το level 3, σωστά. Νομίζω, έχω χάσει το άλλο, δεν ξέρω. Το electrical station. Δεν είναι εδώ. Γυρίσει πίσω, δεν είναι. Έτσι κάνω. Sanity. Ω! Εγώ με... Δεν. Παιδιά, ελάτε Εγώ ήμουν πάμε. πολύ χαμηλά. Εδώ, παιδιά. Sanity, ψοφάω. Σανιτή. Βγάλε το φάει. Δεν είναι πάλι εδώ, πάμε πίσω. Sanity. Σανιτή. Μήπως άνοιξε καμιά πόρτα που ήταν κλειστή προηγουμένως. Όχι, εκείνο που λέγαμε ότι είναι το task στο Among Us θα κάναμε. Απλά να το βρούμε λίγο. Ναι, να τσεκάρουμε και... Ναι, αυτό λέω. Α, εδώ είναι, Μάικης, εδώ. Νάτι, άνοιξε πόρτα. Κάτσε να με κλείσει. Καλά είπα εγώ. Ω, εδώ μέσα σίγουρα θα έχει σκυλιά, Οκ, δεν είναι πως για κανένα σκυλάκι εδώ πέρα. Κάνα ντόπιο. Sanity. Γιατί τρέχω. Σανίτη. Ω, μια μπάρα δημητριακών. Τι Εγώ θέλετε. τρέχω. Πάρτε Εγώ κάποιος τρέχω εδώ πέρα. συνεχόμενα. Εδώ πέρα έχει νερό, έχει άλλη μόνο water. Πάρτε μία κάποιος. Πεθαίνω από Sanity, πεθαίνω. Έχει νερό. Το ψόφισε. Πας το άλλο Όταν το ψοφάει, ξέρω, πεθαίνει, τι δεν άκουσες. Ο Βάγκος ψόφισε από το Sanity του, παιδιά. Να πάρουμε φακό για τον Βάγκο. Ναι, πάμε εκεί πέρα εγώ, αλλά ξέρεις πως βλέπεις πως ντάμπλ εκεί. Με φίλους. Είμαι καλός φίλος. Πόσο μεγάλο είναι αυτό το μέρος, ρε. Πάμε από εδώ. Δεν ξέρω πάντως. Εδώ είναι! Τρέχα! Έλα εδώ, θα ανοίξω πόρτα. Κάτω blind, ρε, κάτσε. Ω, έφυγε! κλείσω Μίτσο, πόρτα, αν το κάνεις blind με το φακό πολλές φορές, έφυγε. Αν το κάνεις blind με το φακό πολλές φορές, φεύγει. Οκ, τρέχεις, εντάξει. γιατί δεν θες να Παλεύετε. Πού πήγε! Άνοιξε πόρτα. Οκ, απλά έκανε teleport, ρε, από τίποτα. Πάμε, φύγουμε. Εντάξει, ξενέρα. Κάτσε, Έχει μια πόρτα πόρτα εδώ, εδώ. έχει μια πόρτα εδώ, είναι σωστιστική.
Ναι, αλλά αυτό λέω. Μίτσο, μήπως θα βλέπω ανοίγουν ένα κόκκινο πόρτα φωτάκι στα που σημαίνει ότι πρέπει να με κάνεις guard. Αν τυχόν έρθει, το σημαδεύεις, οκ. Ναι, όπα, κάτσε, προβληματάκι τώρα. εντάξει. Τι προβλήματα έχεις πάλι, εγώ έβγαλε. προβληματάκια έχεις. Πάμε από εδώ, εδώ. Απλά είμαστε. Κάτσε, το ακούω. Ου, Κάπου είναι. εγώ, φέξε. Από εκεί θα είναι, ρε, ξεκάθαρα. Βλέπω να Δέχεται. Κάπου είναι, Ωραία. είναι μέσα εδώ. Ανοίξω πόρτα. Είναι μέσα εκεί, πάμε αλλού. Ω, σάνιτι πάλι. Μίτσο, Σάνιτι, κάτσε. Μίτσο, έχει ένα σκυλί εκεί, το κάνω guard εγώ. Φάει εσύ. Τι πάει, καλά είμαι, κάτσε να φύγει. Σόφα, σε ξορκίσου. Μίτσο, κάνουμε guard όσο έχω κάψει να τρώω. ρίξω εδώ. Το Candy Bar σου δίνει sanity. Πάει και αυτό, Μίτσο, πάει και αυτό. Το Candy Bar δεν σου δίνει sanity. Τι! Μόνο το Almond Waters, τι σου δίνει το... Όπα, κάτσε και δεν έχω ούτε Μάλλον εγώ. run σπίτι. Κάτσε μη γιατί δεν έχω ούτε εγώ. Α, πες να σου δίνει άπειρο στάμινα. Α, οκ, μια χαρά, καλή φάση. Νεράκι εδώ, Μίτσο, νερό, πάρ' το. Τώρα... Άγα μου το! Σορκίσου! Σορκίσου, φανίδι! Και να τα φύγε. Αλλά κατά τι μέτωπο είναι αυτό. Μέτωπο που περνάει ο δρόμος. Ω, είδα την κολοτρεπίδα Την τώρα. βρήκα το. Τι ωραία τσίξ με αυτά. Μπράβο, μην είναι αυτό, μην είναι. Κάμου το, δεν φεύγει, είναι Κάνουμε bullying ρε, τι. Α, εδώ, Μίτσο, Μίτσο. Πέσει από Ρε, πούστη μου. Φύγε, Μίτσο, απλά φύγε. Έχει ένα... Κάτσε άγα μου το! Έχει άλλο water people. Πάμε να φύγουμε από εδώ, Μίτσο. Συμφωνώ Πρέπει να πολύ. πεις τα παπάρια. Πάμε να φύγουμε. Έλα, κλείς την πόρτα. Μην ξεχνάμε την άλλη πόρτα που είναι από εδώ έχει επίσης. Μίτσο, κάνουμε guard. Α, δεν έχει κάτι εδώ. Έχει ένα φακό. Κάνουμε guard. Ωραία, Μίτσο, πάμε. Κάτσε ρε, κομπλέ από Σάντι. Ο Αντώνης GR παίζει Grand Theft Auto. Οκ, εντάξει, δεν ξέρω τώρα πόσο θέλουμε για να ανοίξουμε και βασικά δεν ξέρω τι πρέπει να ανοίξουμε. Για μια πόρτα μάλλον. Πες να έχουμε ανοίξει. Α, κάτι άνοιξε. Πού έχει τη σκύλα. Πού? Πού είναι το μπασταδάκι και αυτά. Από εδώ μάλλον, έλα. Έτοιμος. Μπασταδό. Σκυλάκι! Good dog! Κάτι ανοίξαμε. Keeps off σοβάρους. Κάτσε, μήπως ανοίξουμε κάτι από εδώ. Ω, κάτι, ναι! Τι να το, αυτό. Ναι, πούσιν, πάμε λίγο. Είμαι ο Γκόουτερ, δεν γίνεται. Αλλά πάλι κόφτει τον μπασταδάκι. Ακούω στη Λία. Ακούω μπασταδάκι. Έχει εδώ. Πού, να το. Έχει ρεύμα. Κυρεύω, Ωραία. Δεν μοιάζει λίγο αυτό το μένιο άστεγο σε 20 χρόνια να γάμισε έταμα αλλά τέτοιο. Φύγε ρε, φύγε. Λίγο πού. Πάμε. Τι γίνεται! Μαλάκα είναι δύο, Μίτσο, Μίτσο. Από Μίτσο. Έλα εδώ, έλα σε μένα. Μίτσο, μπες στην πόρτα, κλείστη. Μπες στην πόρτα και κλείστη. Μπες και κλείστη. Έχει κλείστη. Μίτσο ήρθε. Μίτσο. Περίμενε. Μίτσο. Yo. Περίμενε. Δεν έχω σάντι, Μίτσο, πάρ' το νερό. Πάρ' το αίμα. Ωραία. Κάναμε Έχει guard. ρεύμα εδώ, πρόσεχε. Κάναμε guard, το ξέρω, κάναμε guard. Εγώ δεν το έδωσα. Πάμε. Εδώ, Γιατί? Μίτσο. Εδώ, Μίτσο. Κλείσει. Ωραία. Δεν είναι τι... Ω, κάτσε. Από κάτω. Πού είναι. Έλα ρε πούστη, μα με έπιασε. Πίσω.
Έπισε σκοτεινά ρε μαλάκα Βάγκο, το πιστεύω. Βάγκο μου ακούς. Βάγκο. Δεν παίζει ρε μπρο. Μίτσο. Μίτσο. Πάμε Μίτσο, το έχεις. Ξέρετε μ' ακούει τώρα. Είναι χλήψη εδώ πέρα. Μίτσο, πρόσεχε Μίτσο. Άκης ελπίζω να το προλάβω. Πώς κάνει αυτό έτσι ρε φίλε. Μίτσο, έχει βελάκι. Μπράβο. Ναι, Μίτσο, μπράβο. Α, είναι για να κρυφτείς. Α, κάτσε, όχι, κάπου βγει. Κάπου οδηγεί Μίτσο. Μπράβο Μίτσο. Πού είναι. Ωχ, πού βρήκα. Όχι ρε, δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω, Μίτσα. Μίτσα. Μίτσα, το επιβιώσαμε όλο αυτό και φυσική. Είχε κόκκινο παιδάκι, είχε πάνελ με κόκκινο κουτάκι. Μίτσα, θα πάω. Αν το κουμπίσω αυτό, τι θα πάθω. Θα πάνε γρήγορα. Μάθαμε το πόσο time έχεις πάνω. Ναι, ναι, μπράβο Μίτσο. Κάτσε, πήγε κατά λάθος, επίτηδες. Μίτσα, αν πήγες Επίτηδες. Πανάθος πήγα. Πήγες επίτηδες, Μίτσο. Όχι, επίτηδες πήγα, αλλά ήθελα να δω Μαλάκα, πήγε πόσο όλο το επίτηδες. Μαλάκα, Εδώ. θα νικούσαμε το level και πήγε επίτηδες ο αδερφός. Θα νικούσαμε δεν το πήγα. level και ο αδερφός πήγε επίτηδες. Μίτσο, είσαι γκέι. Να παίρνουμε. Απλά λέει πεθαίνει εδώ. Ωραία, απλά Κάτι πάμε. τέτοιο. Απλά πάμε. Ωραία, πέταξα κάμω Δεν αυτά τα κατάλαβα το αρχή. σκοπό να το δει. Γαμώ το σπίτι. Γαμώ τον Δία τον booster. Σκύλα έτσι. Σκύλα γαμώ, σκύλα. Βάγκο best. Βάγκο εδώ είμαστε. Εδώ είμαι ρε. Εγώ είμαι. Ωραία, κλείσε. Προσέχτε σκυλές. Να την γίνει σκύλα. Εδώ ψώμισα. Like that bitch. Μην πατήσεις. Εδώ. Τα νερά που νερά. Like that bitch, huh? Παίξτε ρε. Like that bitch. Yeah. Όχι. Όχι από τι είναι. Κλείστο την πόρτα. Όχι από... Από μέσα, απλά ο Μίτσος είναι άρχισος και πατάει. Στα νερά. Οκ. Πάμε εδώ. Είπες να κλείσω. Όχι, πρώτος άρχισος και δεν πρέπει να ξάπλωσω στα νερά. Από το Εδώ θα πάνω. είναι σκύλα, Βάγκο, πρόσεχε, Βάγκο. Πάμε αγόρι μου, Εγώ εδώ είμαι. Εδώ. Δεν έχει τίποτα. Μίτσο, προχώρα. Μίτσο. Α, έχει εδώ, παιδιά. Παιδιά, έχει όντως φτάσει το Among Us. Κάτσε το κάνω. Είναι όντως το Among Us task, ρε. Κάτσε μία, έλα. Το experience, ρε. Εμπειρία. Κορονοϊός. Δεν μπορώ να το κάνω. Ωραία. Ρε, δεν μ' Κορονοϊός, ακούσες. ρε. Ελάτε εδώ, ρε. Ωραία, μπράβο. Πού είστε, ρε? COVID-19. Έλα εδώ. Εδώ πέθανε. Α, εδώ πέφτει ο καθυστερημένος. Εδώ έχει. Ναι, κάνω το task από το Among Us, έλα. Α, να το, οκ. Έλα, το task από το Among Us είναι. Μίτσο, τι έκανες στο COVID-19? Που με πεθάνω. Σου παίρνει λίγη Δεν ώρα, καταλάβω, Μίτσο. έπρεπε να τα Μπράβο, Μίτσα. Εδώ ρε. Έχει σκύλα, από εκεί. Α, εδώ μπήκαμε. Εκεί δεν μπήκαμε. Δεν μπήκαμε εδώ. Α, δεν μπήκαμε εκεί. Εγώ έχω μπερδευτεί με το ποιος είναι ποιος λοιπόν. Αυτό δεν ήταν στο Among Us. Αυτό δεν ήταν στο Among Us. Άρα αυτό είναι Εύκολο ρε. απλά τα γερνά. Είμαι λίγο down, κάπου πότε το κάνω. Πάμε λίγο. Ωραίος. Ναι. Κάτι άνοιξε. Άνοιξε. Εδώ η πόρτα. Πόρτα σου κάποια. Εδώ. Εδώ κούρβα. Γάμο τη μάχη. Ωχα. Άκρη. Αριστερά, δεν είναι. Αριστερά. Εδώ είναι στην Πίσω, back up. Εδώ, παιδιά, εδώ, μπείτε μέσα, κάντε crouch, εδώ, κάντε crouch. Μπορεί να μπει και αυτό Τι ισχύει αυτό. Όχι κούρβα. Πού έχει σου καμπιά.
Μαλάκα. Ποιος είναι τόσο ντάμ, θα κάνει τελικά. Σκύλε κάνει σπον. Ο Μίτσος. Μαλάκα Μίτσο, σκοτώσω μάλλον. Ο Μίτσο έχει μιλήσει κάθε παιχνίδι. Εδώ έχει βελάκι, έχει βελάκι, έχει βελάκι, έχει βελάκι. Πού έχει βελάκι, πού έχει βελάκι, πού έχει βελάκι. Εκεί, πάμε. Go. Έχει κάτι εδώ. Έχει πράγματα εδώ γενικά, δεν πειράζει, πάμε στο βελάκι. Τίποτα δεν έχει, πάμε. Δεν ξέρω, πες να έχουμε χάσει κανένα puzzle τώρα και αγαμιόμαστε. Σκύλες Βάγκο, σκύλες, πού είσαι. Φούρα. Πάτε, bitch. Yeah, Βάγκο, με την χάρτη, Βάγκο, πρέπει να βρούμε puzzles. Loot. Είμαστε στο δωμάτιο πριν. Πεθαίνω. Δεν ξέρω, κάτσε, έχω κάνει τα παλικιά. Έχω, πάρ' το. Κι εγώ πεθαίνω όμως, Βάγκο, κι εγώ πεθαίνω. Πάρ' το, έλα. Όχι, είμαι στο down. Πάμε, έλα, πάμε γρήγορα, κι εγώ έχω λίγο. Πάμε γρήγορα. Κάναμε τον κύκλο τώρα, δεν ξέρω τι κάναμε τον κύκλο. Μάλλον δεν πάμε. Ναι, νομίζω. Επειδή αυτούς τους φακούς πρέπει να τους είχαμε πει και πριν. Είμαι low on sanity. Πρέπει να για μένα, πρέπει να βρούμε κανένα ποτό. Εδώ δεν έχει κανένα. Όπου θες πάμε, όπου θες. Βάγκο, αν πεθάνω, θα πεθάνω. Βρες τα puzzle μόνος του, οκ. Κάπου θα έχει κάτι. Τι όχι. Γρήγορα, νερό, please. Για το Jimmy. Πίτσος. Δεν έχει τίποτα. Ναι, Από εδώ. Πρέπει νερό, πρέπει άμμος. Δεν πήγαμε από εδώ όταν ήρθαμε. Πού? Δεν έχει τίποτα. Έλα, πάμε. Εδώ πήγαμε. Πεθαίνω, μπρο. Πεθαίνω. Όχι. Και πέθανα μάλλον. Όχι. Βλέπω βρώματα, Μάικ. Ναι, ο Τζίμις είναι κράκ, παιδιά. Πάει πάμε. Βάλε 1% φωνή παραπάνω. Δεν ξέρω στο Βάγκο. Ο Βάγκος είναι... έχει φωτογικές τάσεις. Νερό. Όχι, Βάγκο. Ναι, εκεί. Βάγκο, φάσκηκε. Βάγκο, έχεις αυτοκίνητες τάσεις που έχει καμπίσει μαζί σου. Γελάει. Μαλάκα, έχει κι άλλη σκύλα. Την πόρτα, κάπου την πόρτα. Κάτσε λίγο, ωραία. Λέω την πόρτα, Την λέω έκλεισε εγώ, την πόρτα. καθένας ό,τι του φτάρει. Πάμε... Δεν είναι εδώ. Έλα ρε δεν το πιστεύω. Μίτσο, δες που πατάς γαμό. Δες που πατάς. Και μου πάει με τον μαλάκα εδώ πέρα. Τι με έχεις νεράκια. Ξαναβγήκαμε εδώ. Όχι, δεν νομίζω ότι είναι το ίδιο. Όχι, εδώ ήρθα, εδώ μπήκαμε. Κάτσε. Τζίμι. Νομίζω είχε στην αρχή κάτι. Δεν είναι εδώ η αρχή. Ξόφισε. Έχεις νεράκια. Θα πάρω για μπλε, θα πάρεις. Έχω 3, γι' αυτό σου λέω. 3. Θα πάρεις 3. Ρε, δεν είναι εδώ η αρχή, αλλά τέλος πάντων. Ωραία, εδώ είναι η αρχή. Πού είναι? Εκεί. Το άλλο είναι. Μπήκαμε. Όχι από αριστερά μπήκατε. Εδώ μπήκαμε. Νομίζω εδώ. Εδώ, ναι. Τσέκαρε μία το pad που σου δείχνει ότι έχει τα εξεκλειδωμένα. Άμα τα έχετε όλα πράσινες, Ναι, το έτοιμες. ναι,
πρέπει να πάμε πίσω. Εκεί που είναι το τέτοιο. Λέγαμε πως όταν μόνο δεν πρέπει να πάμε θέμα πίσω. Να, εδώ! Εδώ είναι, να το. Άνοιξε! Είστε. Αυτό! Αριστερά σου, Τζίμι, αριστερά σου. Τζίμι, αριστερά σου. Εδώ είναι το level. Πάτε, τελειώσατε. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι. Τι σου είπα εγώ? Let's Τι σου είπα εγώ? Πες μου μάγκες. τώρα, τι σου είπα εγώ? Μπράβο, Μίτσο, εντάξει, συγχαρητήρια. Για πρώτη φορά να δείξεις ντάμφα. Δυστυχώς πρέπει να κλείσουμε το F2 που θα πάω να φάω. Οκ, μια ωραία πίτσα. Οπότε, παιδιά, πείτε Εμείς- το βίντεο. Και κάνεις βίντεο. Τι? Ναι, το σου έβγαζε βίντεο. Δεν το ήξερα εγώ. Δεν πειράζει. Τώρα θα ανεβεί στο YouTube και στο όλο το Indian Stamming. Με έκανες record χωρίς το concert μου. Ναι, Ντροπή δεν σου. μπορείς να κάνεις τίποτα γι' αυτό τώρα. Τι θα κάνεις γι' αυτό, μπορείς να με κάνεις σου. Ναι, μπορείς να με κάνεις σου. Τέλος πάντων, παιδιά, εγώ πάω Ναι, να μπορώ φάω. να σε κάνω. Πέρασαμε πολύ καλά σήμερα, οπότε αντίο μάγκες. Κάτσε, θέλω να δω λίγο τι γίνεται. Κοίτα τι έκανα, κοίτα τι έκανα. Α, όχι αυτό. Ωραία, άντε bye μάγκες. Hey. Αχ, τελείωσε κι αυτό. Έχω να πω ότι θα περάσουμε υπέροχα στον πάγκο του σκηνή το βράδυ, ασχέτως από όλες τις μαλακίες που κάναμε. Γι' αυτό το λόγο κιόλας είπα να κάνω και αυτό το βίντεο. Πριν κλείσω, έχω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους δύο μαλάκες που ήταν στο βίντεο, το Μίτσο και το Βάγκο. Αλλά και ένα τεράστιο ευχαριστώ στους μάγκες οι οποίοι έκατσαν και αφιέρωσαν πολύ χρόνο να κάνουν πολύ ωραία fanarts για το βίντεο, το οποίο θα βάλω στο τέλος μαζί με τα ονόματά τους. Όντως τα fanart γάμισαν, παιδιά, ευχαριστώ πολύ. Τέλος πάντων, ευχαριστώ που είδες αυτό το ηλίθιο βίντεο και αν σου άρεσε, ψήσου να κάνεις like, subscribe και όλα τα σχετικά βαριέματα που. Ναι, περιμένω. Πάνε τώρα! Αυτά για τώρα. Πάω να κουμπίσω επιτέλους γρασίδι. Αντίο, παιδιά. Bye, μάγκες από το The Biggest Bird. Hey, Skitty! Αντίο μάγκες από τον μαθηματικό της παρέας.